Εμένα με λένε Μέρη και αυτό που κάνω είναι να βοηθάω τους ανθρώπους να μπορέσουν να ξεπεράσουν κάποιες δικές τους πεποιθήσεις, κάποια πράγματα που πιστεύουν για τον εαυτό τους, για τη ζωή και να προχωρήσουν παρακάτω με μια νέα ματιά στη ζωή, να τη δουν πιο ευχάριστα, πιο αισιόδοξα, πιο χαρούμενα, χωρίς άγχος και να προχωρήσουν μπροστά με μια άλλη οπτική. Εκεί μπήκα στην εφηβεία. Ξεκίνησα σχετικά μικρή ηλικία, περίπου πριν 18 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Όπως ήμουν στο σχολείο μου συνέβη ένα δυσάρεστο, ας πούμε, γεγονός, το οποίο παρόλο που η ηλικία μου τότε δεν ήταν στο να κάθομαι να σκέφτομαι ποια είμαι και τι κάνω, έπρεπε να διαβάζω το σχολείο μου. Παρ' όλα αυτά με έκανε να αρχίσω να σκέφτομαι το ποια είμαι, πού πάω, τι κάνω, γιατί είχα αυτή την εμπειρία, γιατί τη διαχειρίστηκα έτσι όπως τη διαχειρίστηκα και τι σημαίνει αυτό για το μέλλον μου. Και ξεκινάω λοιπόν ένα δρόμο μελέτης, ενημέρωσης, ομιλιών, ψαχνόμουν πάρα πολύ. Κυρίως στον δρόμο της αυτογνωσίας, ήθελα να μάθω γιατί εγώ και γιατί εγώ αντιδρώ έτσι, γιατί σε μένα, γιατί εγώ αντιδρώ έτσι. Και τελικά καταλήγω μετά από χρόνια, μέσω της δικιάς μου αυτοβοήθειας και αυτογνωσίας, να βοηθάω τους γύρω ανθρώπους με κάποιο τρόπο. Και συνειδητοποιώ ότι εάν έχω τόση δύναμη μέσω της δικιάς μου αυτογνωσίας και δρόμου να βοηθάω τους ανθρώπους, κατά πόσο εάν εγώ μορφωθώ πάνω σε αυτό, ενημερωθώ και μάθω πώς μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να θεραπεύσουν τον εαυτό τους μόνοι τους και να θεραπευθούν χωρίς κόπο. Και τελικά βρίσκω τους καλύτερους και τους ακολουθώ. Μαθαίνω εναλλακτικές θεραπείες. Σπουδάζω δίπλα στη Βίκη Ρος, η οποία ήταν μια εμπειρία ζωής, διότι και η δικιά της εμπειρία, η παγκόσμια εμπειρία της, είναι ένας πλούτος. Σπουδάζω εναλλακτική ψυχολογική αστρολογία, που για μένα ήταν ένα κλειδάκι μαγικό, δίπλα στην Έλενα Μενέγου, που είναι μια γυναίκα τεράστια στο χώρο και στον τρόπο που αντιμετωπίζει την αστρολογία, όχι έτσι όπως την αντιμετωπίζουν όλοι οι υπόλοιποι, με πολύ σοβαρότητα, οριμότητα, και τη χρησιμοποιεί σαν κλειδί για την αυτοβελτίωση και την αυτογνωσία των ανθρώπων. Οδηγήθηκα σε πνευματικά μονοπάτια, τα οποία μου έδωσαν και άλλες θεραπείες, πολλές. Δημιούργησα και δικές μου θεραπείες, οι οποίες έχουν εξαιρετικά αποτελέσματα και το βλέπεις κάθε μέρα όλο και πιο πολύ. Οι περισσότεροι άνθρωποι έρχονται, παίρνουν τηλέφωνα, σου λένε πόσο βελτιώνουν τη ζωή τους, πράγματα που ούτε καν το είχαν σκεφτεί. Και έχουμε φτάσει εδώ στο σήμερα, που πάρα πολλοί κόσμος, εκατοντάδες κόσμου, έχει βοηθηθεί απλά και μόνο δείχνοντάς του τον τρόπο να βοηθάει τον εαυτό του μόνος του. Και αυτό είναι σπουδαίο. Και είναι ο σκοπός της ζωής μου. Να δείχνω στους ανθρώπους πώς να μάθουν να ψαρεύουν την τροφή τους και όχι να τους δίνω το ψάρι έτοιμο για να το φάνε. Δεν τους ταΐζω, τους μαθαίνω να πιάνουν την τροφή τους μόνοι τους. Και αυτό είναι το πιο σπουδαίο. Το πρόβλημα που βλέπω είναι οι πεποιθήσεις τις περισσότερες φορές. Δηλαδή, οι οικογενειακές πεποιθήσεις, αυτά που μας μάθαν οι μαμάδες μας, οι μπαμπάδες μας, που τους τα έχουν μάθει οι γιαγιάδες μας, οι παππούδες μας, που έχουν εμάς εγκλωβίσει στον τρόπο που σκεφτόμαστε. Οι εποχές αλλάζουν και πρέπει να εξελισσόμαστε. Είναι ο κόσμος, η οικονομική κρίση, ο άνθρωπος που δεν κάνει προσπάθεια, έχει βαλτώσει, δεν θέλει να βελτιώσει τη ζωή του, δεν καταλαβαίνει το πρόβλημά του, δεν προσπαθεί και μένει άπραγος. Οι γυναίκες στη σήμερον ημέρα, παρόλο που δουλεύουν, έχουν τα παιδιά τους, τους συντρόφους τους, τους φίλους τους, βλέπεις ότι είναι αδρανοποιημένες σε αυτή την καθημερινότητα που είναι τόσο μεγάλη. Κι όμως η δημιουργικότητά τους είναι αδρανής. Και αυτό είναι πρόβλημα. Ο άνθρωπος πρέπει να βγαίνει μπροστά. Να αφήνει τις πεποιθήσεις των γονιών του πίσω, να βλέπει τι θέλει στη ζωή του, ποιος είναι, να ξέρει ποιος είναι και μετά να παίρνει αυτή τη γνώση και να την κάνει ελευθερία. Και αυτό είναι το πιο σπουδαίο.
Πολύ απλό. Υπάρχουν τόσες εναλλακτικές θεραπείες που μπορεί να χρησιμοποιήσει ο καθένας ό,τι του ταιριάζει. Αυτές τις έχουμε, τις κατέχουμε. Και από εκεί και πέρα ο καθένας μέσω της υπνοθεραπείας, μέσω του NLP, μέσω της αστρολογίας. Ένα πολύ δυνατό εργαλείο για μένα είναι το ενεργειακό σινεμά. Αυτή η τεχνική πολύ σπουδαία. Επίσης, πολύ δυνατό εργαλείο για μένα είναι η ανάλυση ενός αστρολογικού χάρτη που γίνεται σαν παιχνιδάκι μεν, αλλά από τον άλλον τραβάει μνήμες και ανασύρει από το υποσυνείδητό του πράγματα και γεγονότα που τον κάνουν να δει τι πραγματικά έχει κάνει και γιατί είναι αυτός που είναι. Και μετά αυτά μαθαίνει τον εαυτό του, χρησιμοποιεί τις θεραπείες και λύνει το πρόβλημα. Δεν χρησιμοποιώ την αστρολογία με το γνωστό τρόπο, δηλαδή σαν medium. Όχι. Χρησιμοποιώ την αστρολογία για να πάρω πληροφορία, που δεν υπάρχει περίπτωση να την πάρω από πουθενά αλλού. Η αστρολογία είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο για να πάρεις πληροφορία που θες για τον άνθρωπο που έχεις απέναντί σου. Το μέλλον είναι κάτι που θα το φτιάξει μόνος του, άσχετα με το τι λένε οι πλανήτες και τα άστρα. Το μέλλον μας το φτιάχνουμε μόνοι μας. Η αστρολογία είναι για πληροφορία. Το μέλλον είναι μέσα μας, στην καρδιά μας. Και φυσικά το εργαλείο μας για να το οδηγήσουμε είναι το μυαλό μας. Να συνδυάσουμε αυτό και αυτό. Όχι την αστρολογία. Η αστρολογία είναι πληροφορία. Ο σκοπός μου είναι να βλέπω ανθρώπους γύρω μου γελαστούς. Να βλέπω ανθρώπους που δεν τους πάει ζωή, αλλά πάνε εκείνη τη ζωή. Που βλέπω είναι αποφασισμένοι να ζήσουν μέχρι την τελευταία στιγμή. Αυτό. Για μένα με γεμίζει χαρά, αισιοδοξία και το θέλω μέσα από την καρδιά μου. Μακάρι να βλέπω ανθρώπους γύρω μου που έχουν πάρει τη ζωή στα χέρια τους όπως εκείνη τη θέλω. Αυτός είναι ο σκοπός μου. Ο κόσμος από μένα φεύγει... Θα σου πω τι μου λένε εκείνοι. Εκείνοι μου λένε ότι φεύγουν ήρεμοι, έχουν ηρεμήσει, αισιόδοξοι και ότι έχουν βάλει τα πράγματα σε τάξη. Δηλαδή, όταν έρχονται είναι το μυαλό τους λίγο μπερδεμένο και φεύγουν έχοντας βάλει τα πράγματα σε τάξη. Ξέρουν πλέον τι θέλουν από τη ζωή και έχουν τη δύναμη να δουλέψουν πάνω σε αυτό που θέλουν. Και αυτό είναι πολύ σπουδαίο για μένα.